Περίμενε πάνω να κάνει δυο. Σφίχτερ vs Σφίχτερ. Μεταξύ πάμε. Μακριά είσαι ρε. Όχι το κεφλά του καιρό, όχι. Βασίλη. Βάλτε εδώ πρώτο έτσι. Σφίχτερ μέσα. 1, 2, 3. 1, 2. Όχι αυτοί. Αυτοί θα πουν, αυτοί θα πουν. Are you ready? Είστε έτοιμοι? Δεν μπορεί. Σαμπίδης vs. Δεν μπορείς. Κάτσε τον άλλο. Έλα και μετά άλλο. Όχι και μετά άλλο. Και μετά άλλο. Και μετά άλλο. Και με αριστερό πιο δύσκολα. Πάμε. Πάτε ρε. Μπράβο ρε Μπαϊκή. Το Μπαϊκή μπρο. Θηρίο. Αυτός είναι ο Σφίχτερ. Σφίχτερ 1. Τίποτα δεν κάνει, ούτε βάλει ούτε τίποτα.